Κωνσταντής Λεβεντογιάννης. Πού βρήκες τον αριθμό μου? Δεν ήταν και δύσκολο. Τι θες? Τον αδερφό μου τον Γιάννη τον κυνηγάτε πολύ καιρό τώρα. Κι εγώ από αυτόν δεν έχω τίποτα άλλο πιο πολύτιμο στη ζωή μου. Έχω όμως τρόπο να απαντήσω. Τον αδερφό σου το Σύφη. Αν έχεις βάλει στόχο τον αδερφό μου, καλιά σου να μην το κάνεις. Ο μικρός είναι σαν γιος μου. Λέω πως ήρθε η ώρα να συναντηθούμε οι δυο μας, Γιώργη. Να καθαρίσουμε. Έτσι κι αλλιώς όλοι λένε πως μοιάζουμε. Για να δούμε. Πού και πότε θέλεις? Σε 1 ώρα στο Φαράγγι. Σε 1 ώρα στο Φαράγγι. Τον αδελφό μου όμως... Γιώργη, συμφωνίες δεν κάνω. Φύγε από μπροστά μου. Γιώργη, δεν υπάρχει περίπτωση να σ' αφήσω να Δεν θα το ξαναπώ, φύγε από μπροστά μου. Φύγε, είπα! Μην αργήσεις. Γιώργη! Γιώργη, μην πας, σε παρακαλώ. Φύγε. Γιώργη, μην πας, θα σκοτωθείς. Φύγε, μωρέ, σου λέω. Φύγε για να τα συνανάψω. Ο Γιώργης θα συναντήσει τον Κωνσταντή στο αλόνι του Μανουρά. Είσαι σίγουρος? Μην το τρέχει Μενέλε. Δεν είναι εύκολη τούτη δουλειά που έχω αναλάβει, Μάρκο. Ποιος? Ριγκάσι να σε ρωτώ. Ποιος? Ο Κωνσταντής. Πώς έγινε? Συναντηθήκανε με τον Γιώργη του Σταματάκη. Κακό συναπάντημα. 5 νοματέοι και 5 σκοτωμένοι. Πού πας! Πού πας! Θα σκοτωθείς κι εσύ! Αθούνα! Εσύ φταίς για όλα. Η κόλλαση σε έφερε μπροστά μου και εδώ δεν μπορώ να κάνω πίσω. Ανάθεμα σε. Τη Μαρία μου μην την πληγώσεις. Τι θες, Πελαγία? Γιατί με ακολουθείς? Άμα μεγαλώσω θα σε παντρευτώ. Δεν γίνεται να παντρευτούμε εμείς. Εμείς είμαστε εχθροί. Πήγαινε στη μάνα σου τώρα. Καλά.
Περίμενα. Το ήξερα πώς θα σε βρω. Μην με ξεχάσεις. Σ' αγαπώ, Γιώργη. Σου δίνω τη ζωή μου, Πελαγία. Αγαπημένη μου αδελφέ, σου στέλνω τη φωτογραφία του ανιψιού σου. Να δεις πως είναι ίδιος ο Γιώργης μου. Να καταλάβεις πως αυτός που αγαπήσαμε είναι πάλι κοντά μας. Ο ανιψιός σου, Σύφη. Ο γιος του αδελφού σου. Η παρηγοριά μου. Η παρηγοριά όλων μας. Έλεγα να του δώσω το όνομά του. Μα ξέρω πως ο αδελφός σου με την αγάπη που σου είχε θα ήθελε ο γιος του να έχει το δικό σου το όνομα. Συμφώνησε και η αγάπη. Και έτσι τον βαφτίσαμε Σύφη. Δεν ξέρω πότε, μα κάποτε πρέπει να γυρίσεις. Σε χρειαζόμαστε όλοι. Να πεις στη Μαρία την αγαπώ και τη σκέφτομαι. Μαρία! Έλα κοντά μου γρήγορα. Τι είναι, αγάπη μου? Οι οικογένειές μας δεν θα ξαναπονέσουν. Η ελπίδα ξαναγεννήθηκε.